Η απώλεια της βιοποικιλότητας αποτελεί μία από τις μεγαλύτερες προκλήσεις τις οποίες αντιμετωπίζει η ανθρωπότητα. Τα τελευταία 20 χρόνια, περίπου το ήμιση της άγριας ζωής της Ευρώπης έχει εξαφανιστεί και πολλά οικοσυστήματα έχουν καταστραφεί. Η καταστροφή αυτή έχει με τη σειρά της μειώσει τις υπηρεσίες τις οποίες η ίδια η φύση προσφέρει. Για τον λόγο αυτό, από το 2001, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει επικεντρωθεί στο φιλόδοξο στόχο του τερματισμού της απώλειας της βιοποικιλότητας έως το 2010. Αλλά σήμερα είναι καθοριστικό να κοιτάμε ακόμη πιο μακριά στο μέλλον. Η φύση, το τοπίο, τα ζώα, τα φυτά είναι μέρος της κοινής μας κληρονομιάς. Είναι μέρος αυτού το οποίο μας κάνει Ευρωπαίους. Η βιοποικιλότητα είναι κάτι το οποίο πρέπει να προσέχουμε, να διατηρούμε, γιατί θα το κληρονομήσουμε, θα το κληροδοτήσουμε στις επόμενες γενιές και έχει μεγάλη σημασία τόσο από πλευράς ηθικής όσο και από πλευράς οικονομικής και καλής ποιότητας ζωής. Δεν είναι μόνο ηθικό μας καθήκον, αλλά και έχει μεγάλη, ζωτική θα έλεγα, οικονομική σημασία για την ανθρωπότητα. Προστατεύουμε τα ζώα και τα φυτά και γιατί κατά αυτόν τον τρόπο προστατεύουμε τα μέσα επιβίωσής μας, την ευημερία μας. Ένα μεγάλο μέρος προϊόντων όπως είναι τροφή, φάρμακα, καύσιμα, πρώτες ύλες, νερό, καθαρό νερό προέρχονται από τα οικοσυστήματα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ως κεντρικό στοιχείο της πολιτικής της το δίκτυο Natura 2000, φύση 2000, το οποίο είναι το πιο εκτεταμένο δίκτυο προστατευόμενων περιοχών στον κόσμο. Και με το δίκτυο αυτό προστατεύουμε σημαντικά τόσο την πανίδα όσο και τη χλωρίδα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι πράγματι, θα έλεγα, ένα από τα κοσμήματα της ευρωπαϊκής περιβαλλοντικής πολιτικής. Επίσης θα ήθελα να πω ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ως στόχο να σταματήσει την απώλεια της βιοποικιλότητας το έτος 2010. Βέβαια, λόγω των μεγάλων πιέσεων τις οποίες υφίσταται το περιβάλλον, τόσο στην Ευρώπη αλλά και στον υπόλοιπο κόσμο, είναι απίθανο ότι θα πετύχουμε αυτόν τον στόχο για το 2010. Γι' αυτόν τον λόγο ακριβώς χρειάζεται να εντατικοποιήσουμε τις προσπάθειές μας. Στα πλαίσια αυτά οργανώνουμε μια πολύ σημαντική διάσκεψη στην Αθήνα τέλος Απριλίου του 2009, όπου ελπίζουμε ότι θα βοηθήσει στην παραγωγή ιδεών για το πώς καλύτερα μπορούμε να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα της απώλειας της βιοποικιλότητας τόσο σε ευρωπαϊκό αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο.